Hello guys, και σήμερα παίζουμε το SimCity. Είναι ένα ρομπότ που του μιλάει και σου απαντάει και μόλις έμαθα ότι ο Batman έκανε ένα κρυφό βίντεο, γι' αυτό δεν θα κάνει βίντεο για μια εβδομάδα, οπότε ας αρχίσουμε. Ξέρεις click, enter. Μόνο το send γίνεται. Γεια σου. Τι κάνει? Έχω ακούσει από πολλούς YouTubers ότι βρίζει, αλλά θα το αρχίσουμε ήρεμα. Τι κάνεις? Send. Ο Ανδρέας Γεωργίου είναι καύλα. Ξέρεις το Lil Wayne? Δεν ξέρω αν γράφεται έτσι. Ωραία, δεν γράφεται έτσι. Λοιπόν, ξέρεις τον 2J? Send. Δεν ξέρεις τον 2J. Λοιπόν, θες να σε... Τι θα πει? Ναι! Σπίτι σου στις 12. Σπίτι σου, λέω, στις 12. Τι δεν καταλαβαίνεις ρε, τι δεν καταλαβαίνεις λοιπόν? Την μάνα σου. Τι θα πει? Φέτα μαστίγια. Έχω χειροπέδες και ένα ροζ στριγκάκι. Σου κάνει? Αγαπημένος πόνος. Δηλαδή εγώ τώρα πρέπει να το γράψω στα ελληνικά. Ναι. Ελληνικά λοιπόν. Καλά, δεν έχω συνηθίσει να γράψω ελληνικά. Λοιπόν. Έχω πέδες, χειροπέδες και ένα ροζ στριγκάκι. Σου κάνει? Βράχει που... Θεέ μου. Δεν βρέχει πόσες. Λοιπόν, τώρα να το γράψουμε στα ελληνικά. Για την μάνα σου. Send. Έλα να κάνουμε φωνάκι. Τι θα πει? Δεν είμαι γκέι. Αχ, φωνά πιο μέσα. Έλα στις πέρα. Ναι. Κουσουμουδουμουκού. Κουσουμουδουμουδουκού. Και εσένα μαλάκα. Δεν καταλαβαίνω. Μάλλον αυτό το βίντεο θα βγει βαρετό. Επίσης, το Σαββατοκύριακο δεν θα ανεβάσω σε αυτό το κανάλι βίντεο, επειδή θα πάρω τα expansion packs και τα staff packs για το άλλο μου κανάλι, με το Sims 4, και θέλω να προλάβω κάτι, οπότε ναι, αυτό θα είναι για αυτή την εβδομάδα. Θα κάνω την επόμενη εβδομάδα άλλα. Τι θα πει? Αντίο. Τι θα πει? Χαιρετίσματα στην μάνα. Και στη δικιά σου... Κάτσε, θα τον εκλευρίσω. Και στη δικιά σου, κόμμα, παρόλο που την γάμισα πριν
λίγο. Τι θα πει? Αντικείμενο. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να το απολαύσετε. Από αυτό είναι το screen recorder. Ελπίζω να το απολαύσετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο την επόμενη εβδομάδα.